Σήμερα το Τζιβάν μας ταξιδεύει στο νομό Φθιώτιδας. Και πιο συγκεκριμένα την Ήτη. Κατευθύνομαι προς το χωριό Παύλιανη. Καλημέρα, καλό μήνα. Καλή Πρωτομαγιά. Κοιτάξτε τώρα τοπία. Όχι, κοιτάξτε. Πείτε μου τώρα αν αυτή η κουτσιπιά που είδαμε δεν ήταν φοβερή. Τι όμορφο τοπίο. Χειμωνιάτικο τοπίο. Τι ομορφιά. Πανέμορφα, πανέμορφα, πανέμορφα. Δεν υπάρχει πιο ωραίο μέρος για να γιορτάσουμε την Άνοιξη και τη φύση από το πάρκο της Παύλιανης. Είναι ο απόλυτος προορισμός για να νιώσεις την αναγέννηση της φύσης. Εάν η Άνοιξη είχε σπίτι, σίγουρα αυτό θα ήταν το πάρκο της Παύλιανης. Το πάρκο ξεκίνησε να δημιουργείται περίπου πριν 20 χρόνια. Δεν ήταν έργο κάποιου μεγάλου εργολάβου, απλά είναι αποτέλεσμα εθελοντικής εργασίας των κατοίκων και των νέων του χωριού. Η Παύλιανη είναι χτισμένη στις πλαγιές της Ήττης. Η κάτω Παύλιανη βρίσκεται στα 840 μέτρα, ενώ η άνω Παύλιανη φτάνει στα 1050 μέτρα υψόμετρο. Το πάρκο βρίσκεται ακριβώς ανάμεσα στις πηγές του Οσοπού. Με μεράκι ζωγράφισαν πινακίδες, έφτιαξαν νεώρες και τη χαρακτηριστική γέφυρα πιάνο που παίζει μουσική όταν περνάς, και γενικά έχουν επεκτείνει αυτή την ομορφιά όχι μόνο μέσα στο πάρκο, αλλά και στο χωριό. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πούμε τίποτε άλλο. Ελάτε να το ζήσουμε μαζί. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία.
Όχι ρε. Θα είμαι καλύτερα, σαν παιδάκι.
Πολύ όμορφα. Νερόμυλος. Η γέφυρα που μου σηκώνει. Η γέφυρα που μου σηκώνει. Μάλιστα. Κάτσε να περάσω τη γέφυρα που μου σηκώνει. Αυτό ήταν το πάρκο στην Παύλιανη. Πριν φύγετε, μην ξεχάσετε like αν σας άρεσε η εξετάγηση. Σχόλιο για το ποιο σημείο του πάρκου σας κέρδισε. Αν δεν έχετε έρθει, βάλτε την οπωσδήποτε στο πρόγραμμα. Εάν σας άρεσε, μοιραστείτε το με την παρέα που θα θέλατε να έρθετε μαζί. Μέχρι την επόμενη βόλτα μας, να περνάτε υπέροχα. Παίζει μουσική! Η γέφυρα, η μουσική, η μουσικόνη. Η μουσική γέφυρα. Είσαι στο επανειδήν. Περίεργος καιρός για Μάιο μήνα, Ωραίος όμως. Χειμωνιάτικος, όχι ανοιξιάτικος.